Σήμερα θα ρίξουμε μία ματιά στο Orion ARC Smartwatch, ένα smartwatch ελληνικής εταιρείας. Αρχικά ας κάνουμε ένα μικρό unboxing. Το πρώτο πράγμα που θα δούμε είναι το ρολόι, το οποίο θα αφήσουμε στην άκρη για τώρα. Μέσα στο κουτί θα βρούμε την κλασική χαρτούρα, ένα καλώδιο USB για τη φόρτιση και κάτι που δεν θα περιμέναμε, ένα screen protector. Ας περάσουμε όμως τώρα στο ρολόι. Το ρολόι είναι αρκετά κομψό και θα μπορούσαμε να πούμε ότι μοιάζει λίγο με το Apple Watch. Όσον αφορά το βάρος, το ρολόι τουλάχιστον στο δικό μου χέρι δεν με κουράζει, είναι ελαφρύ. Για να μιλήσουμε με νούμερα, είναι 45 γραμμάρια. Όσον αφορά τις διαστάσεις, θα έλεγα ότι το ρολόι γενικά είναι λίγο μεγάλο. Αφού έχει αρκετά μεγάλα bezels, αλλά για να μιλάμε και εκεί με νούμερα, το ρολόι έχει 48 χιλιοστά μήκος, 41 χιλιοστά πλάτος και 12 χιλιοστά πάχος. Η οθόνη τώρα έχει διάμετρο 1,54 inches και έχει ανάλυση 240x240 που για το μέγεθος της οθόνης είναι αρκετά καλή ανάλυση και δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Τώρα ας περάσουμε στην μπαταρία. Από το Orion έχουμε μια μπαταρία 350 mAh, η οποία για το ρολόι είναι σε standby mode, μπορεί να διαρκέσει έως και 160 ώρες, ενώ σε χρήση μέχρι 10 ώρες. Το Orion μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτόνομα, αφού μπορεί να πάρει κάρτα SIM αλλά και κάρτα SD για επέκταση της μνήμης έως 32 GB. Ας περάσουμε τώρα στις ικανότητες του Orion. Το Orion μπορεί να κάνει διάφορα πράγματα, όπως για παράδειγμα να μετρήσει τα βήματα που κάνετε στη διάρκεια της ημέρας, να κάνει monitor τον ύπνο σας, δηλαδή να μετρήσει τις ώρες του ύπνου που κάνετε, να δεχτεί αλλά και να πραγματοποιήσει κλήσεις όπως και SMS, να παίξει μουσική από το κινητό, αφού έχει ηχείο το οποίο είναι πάρα πολύ ικανό, και άλλες λειτουργίες όπως ξυπνητήρι, ημερολόγιο, ηχογράφηση, παγκόσμια ώρα, άριθμο μηχανή και άλλα πολλά. Επίσης στο μπροστά μέρος του Orion βρίσκεται μια κάμερα 0,3 MP που μπορεί να τραβήξει φωτογραφίες και βίντεο, που όμως λόγω μικρής ανάλυσης είναι λίγο απογοητευτικές. Ας περάσουμε στη σύνδεση της συσκευής με το κινητό. Η σύνδεση της συσκευής γίνεται μέσω Bluetooth και μιας εφαρμογής που η εταιρεία ονομάζει Notifier. Η εφαρμογή αυτή στέλνει τις ειδοποιήσεις που έχει το κινητό στο ρολόι. Αυτά για το Orion, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στην τιμή των 99€ στη σελίδα της εταιρείας, που θα τη βρείτε στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.